δεν υπάρχει χρόνος. Δεν υπάρχει λάθος. Ζωή λίγο πριν καιρό. Κάτσε χαρίσει κανένας, τίποτα. Πάμε. Σειρά, εντάξει, κοντάρα. Αυτό και ξαναπαίρνεις μετά όμως, κατάλαβες, να μην σου πάρει το σημείο του τελευταίο. Να μπερδεύεται ο Θάνο. Έχεις τα ίσια σου Θάνο. Έτσι μπράβο. Μακριά, μακριά. Μπράβο Γιώργο, σαν να πες. Α, ωραίος, στο μάτι, σαν Πίσω, ωραίο. και της τίμης. Πλάγια είπα κίνηση. Ένα κλικ στα μάτια μετά. Απάντα. Πού είναι πάτηση σου ρε. Απάντα. Σαν να έκανες, καταλαβαίνεις. Το βήμα πίσω παίρνεις, αυτό είναι Γιώργο. Το βήμα πίσω παίρνεις. Αυτό, εκεί, αυτό, εκεί. Μπράβο, τώρα το πήρες. Ωραίο. Και ξαναμπαίνεις. Μπράβο Γιώργο. Τώρα παίζεις. Εντάξει, τώρα το βρήκες. Ωραίο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ζέσταμα ήθελε. Πάρε σε μία. Πάρε σε μία. Πάρε σε μία.